κρίκη συγκίνησης αλλά και περηφάνειας για την τιμή που μας έχετε κάνει να επιλέξετε την κοινότητά μας για να τιμήσουμε με τούτον τον όμορφο τρόπο τους δύο ήρωες, τον Τάσον και τον Σολομό. Καλωσορίζω την μητέρα του Τάσου, την αδερφή του Σολομού. Την αντρία τους και τον θάνατον τους έχουν στιγματίσει την Κύπρο ολόκληρη. Αιωνία τους η μνήμη, αθάνατοι ήρωες. Τελικά η μνήμη, όσον τη συντηρείς τόσο μεγαλώνει. Έτσι λοιπόν δρόμος ανεβήσεις της άξου. Καταδεικνύει ότι ο Τάσος και ο Σολομός ανεβήκαν πολύ ψηλά για να επιστρέψουν με την πεντασύλλαβη που βλέπουμε και πίσω μας στην Ελευθερία και ένα βήμα που τον παππούν της Έλλης, τον Κώσταντο Μόντι, είναι η Έλλη Μόντι, να πάρουμε μια σταγόνα από το αίμα σας, να μπολιάσουμε το δικό μας. Έτσι λοιπόν με αυτούς τους στίχους φαίνεται ότι ο Τάσος και ο Σολομός αφήκασαν καλή μαγιά. Γιατί 30 χρόνια μετά, η θυσία του Τάσου Ισαάκ και του Σολομού Σολομού ακόμα ζητά δικαίωση. Γιατί η ιστορία επιστρέφει στους δρόμους της. Η μνήμη τρέχει ξανά.